εγκάρσια πτήση. Ποιος άραγε μπορεί να σημαδέψει τους ιστούς του γαλαξία, να μπει στη δίνη των χρωμάτων της αυγής και στο μαυρί φαράγγι της αβύσσου. Ποιος άραγε μπορεί να δει των αστεριών την ηριδένια σύψη, να νιώσει την ταχύτητα του νου και το γαλάζιο φως της αυθαρσίας. Γράφει με φως, φωτογραφίζει ταξίδια ψυχής. Ο ζωγράφος ανάβει με το αίμα του το σύμπαν. Ζωγραφίζει την αυτόματη ροή των αισθημάτων. Σκιαγραφεί τις νοητές ευθείες των σωμάτων, χαράζει την αέναη ανάπλαση της ύλης. Τρέχει στο χάσμα που η γλώσσα τη θα σέβει με αρχαίγονη σφοδρότητα και πάθος το άφατο και σκοτεινό της γνώσης. Τρέχεις κι εσύ, τραγουδώντας «Τον Απολίδων είμαι ο Φυρεός και ο τραγικός της νύχτας σκύλος. Της μέρας είμαι ο ίσιος ο χλωμός και της αρχαίας γυμνότητας ο φίλος. Μόνος, στο ύψος του βουνού, πόνο οδές με συνειρμούς συνθέτω κι αν το κορμί μου άναρχα αποθέτω, υπάρχει πάντα η ελπίδα του Θεού. Εγώ, που ψάχνω για δροσιά στις μυστικές κοιλότητες των βράχων και στα αποτυπώματα ευάλωτων τελμάτων ανθρώπων που εγκάρσια βυθίζονται στη γη. Τρέχεις κι εσύ, ακροβατώντας, σαν τέρμονος ορίζοντες αισθήσεων μου διάζεις απ' τις δίνες των ακτίνων στη χρονική καμπύλη της φυγής, βουτάς σε παλμικές δονήσεις ειδονής, εξπερματίζεις είδωλα στη σφαίρα της ροπής σου. Λυσιμελής, λυκνίζεσαι στην πτήση της νυκτός, ευνίδια εγείρεσαι με τάνισμα θανάτου. Νιώθεις το κράτος του εφικτού. Το όνειρο του πιθανού απότομα θολώνει. Στέκεις σαν έμβριο, μόλις ανασένεις. Μια πλημμυρίδα γρίφων σε κυκλώνει. Πού άραγε ταξίδεψες απόψε? Πώς ερωτεύτηκες με άναρχη ορμή? Εγκάρσια πτήση, στο απίθμενο του είναι. Φορτίζει κύτταρα του σύμπαντος της γνώσης με καλπασμό αγάπης κυβικής. Βλέπεις κι εσύ, κατανοώντας, ο κόσμος που ταξίδεψες υπάρχει. Ο κόσμος που ταξίδεψες υπάρχει. Κάθε ψυχή που ταξιδεύει ζει. Κάθε ψυχή που ταξιδεύει ζει.